κόκκινα φεγγάρια. Γκαράζ episode. Τα βίντεο ή θα τρώμε σουβλάκια. Κοίτα. Κάνε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Εδώ είμαι κι εγώ. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ πέρα. Καλώς ο Γιάννη. Ο φίλος μου ο Παναγιώτης, παιδιά. Λοιπόν, ο Παναγιώτης έχει μεγάλη οικογενειακή παράδοση. Δηλαδή, φανταστείτε ότι ο παππούς του Παναγιώτη είχε κότες, γαλοπούλες, χήνες. Οπότε συνέχεια δηλαδή τον είχαν μάθει εκεί πέρα, γιατί στο χωριό που ήταν, είχε μάθει συνέχεια που έκανε πουρ και τελικά του έμεινε το όνομα Πουρπουτίδης. Έτσι λοιπόν έχουμε τον Παναγιώτη τον Πουρπουτίδη μαζί, ο οποίος όμως δεν συνέχισε την οικογενειακή επιχείρηση με τις φάρμες και αυτά, έγινε ιερωμένος. Αλλά τελικά ως ιερωμένος δεν είχε μεγάλη επιτυχία και τελικά έγινε γκουτζίστης. Πώς είναι η ζωή ως γκουτζίστη, Παναγιώτη? Υπέροχη. Δηλαδή υπέροχοι λέγοντας τι? Υπέροχοι στα ταξίδια, υπέροχοι στην παρέα, καταπληκτικοί άνθρωποι. Όλοι γκουτζίστες? Όλοι. Η πλειοψηφία των ανθρώπων. Να ξέρω, ρε παιδί μου, να ξέρω. Δηλαδή, άμα έρθω μία βόλτα με τους γκουτζίστες, θα αντιμετωπίσω καταπληκτικούς ανθρώπους. Πιστεύω ότι έχεις και ένα φίλο που ήρθε πρόσφατα με τους γκουτζίστη και θα σου πει και αυτός τις εμπειρίες του. Ωραία. Ναι, αλλά αυτός έχει καινούριο γκουτζί. Εσύ έχεις παλιό γκουτζί. Έχεις πάει μακριά με αυτό το μηχανάκι? Μέχρι και η Ιταλία έχουμε φτάσει. Έχεις πάει δηλαδή και στην γκουτζί? Και στο μαντέλο με το συγκεκριμένο όχι. Έχεις πάει άλλη φορά? Έχω πάει άλλη φορά. Ωραία, δηλαδή τις αεροσύραγγες και αυτά τα έχεις δει, δηλαδή αυτά τα πράγματα τα ωραία. Έτυχα σε περίοδο διακοπών που το εργοστάσιο ήταν κλειστό. Φίλε, την κάντε μια ήταν αυτή, δεν οργανώθηκες καλά. Λοιπόν, πόσο καιρό έχεις αυτό το μηχανάκι? Αυτό το μηχανάκι τώρα το έχω γύρω στα 3,5-4 χρόνια. Και δεν μου λες, έχεις κάποιο άλλο μηχανάκι πέρα αυτού? Έχω άλλο ένα Moto Guzzi 1200 Sport, σύγχρονο. Σύγχρονο, έτσι. Λοιπόν, και μηχανάκια έχεις αλλάξει Moto Guzzi, έχεις πάει και σε άλλες εταιρείες κλπ. Είχα και πέρασα και τα Ιαπωνέζικά μου, το έκανα το κομμάτι αυτό και με το οποίο μου οδήγησα το Moto Guzzi είπα, εδώ είμαστε, κατέληξα. Ωραία. Όταν κάποιος αγοράζει ένα κλασικό μηχανάκι, γενικά ό,τι και να είναι αυτό, και το κυκλοφοράει, δηλαδή ένα χρηστικό κλασικό μηχανάκι, γιατί μπορεί να έχει άλλος μια συλλογή και να πάρει μερικά Douglas, μερικά θα τα βάλει στον τοίχο και μιλάμε για χρηστικό κλασικό μηχανάκι. Πάνω από ότι το έχει επιλέξει για κάποιο λόγο, δηλαδή του άρεσε, το ήθελε. Εσύ αυτό ακριβώς το Moto Guzzi ήθελες να πάρεις ή γενικά ένα Moto Guzzi επειδή ικανοποιήθηκες από το σύγχρονο? Κομμάτι Moto Guzzi σύγχρονου, απλά γνωρίζεις τι εστί Moto Guzzi στο θέμα της οδήγησης, τα γνωρίζεις στο θέμα το χτυπήματος που ανοίγεις τον γκάζι και σου κάνει το δεξιό αριστερό. Το τέτοιο. Τώρα αυτό έτυχε, δεν έψαχνα το συγκεκριμένο. Έψαχνες γενικά Moto Guzzi. Έτυχε. Και για να ακολουθεί και η σύζυγος στις εκδρομές, γιατί άνετα, κυρία. Και από ό,τι μου έχει πει δεν έχει καβαλήσει άλλο μηχανάκι το οποίο θέση οδήγησης είναι καταπληκτική. Λοιπόν, εγώ θα κάνω λίγο πίσω τώρα και θέλω να μου μιλήσεις για πώς νιώθεις τον κινητήρα, τις επιδόσεις του, ξέρω εγώ, τη λειτουργία του, τον τρόπο, το κόστος λειτουργίας του, δηλαδή τα σέρβις του, όλα αυτά τα πράγματα, τι σου έχει βγάλει, να μου πεις πώς αισθάνεσαι το φρενάρισμα του μηχανακιού και γενικότερα πώς βολεύεσαι πάνω. Θα πάω από πίσω και θα ακούς τη φωνή μου. Άμα ξεχνάς κάτι θα ακούς Παναγιώτη, τα φρένα είναι καλά. Εντάξει, λοιπόν, αυτό, Περιμένω, αναμένω. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το μηχανάκι μου, είναι ένα Moto Guzzi SP7,5 κατασκευής 1990, κινητήρας 750 κυβικών,
φρένα Brembo, καρμπυρατέρ Delorto, ένα αξιόπιστο μηχανάκι, με έχει βγάλει ασπροπρόσωπο και σε ταξίδια στην Ελλάδα και σε ταξίδια στο εξωτερικό στα ραντούνο του World Club. Καρμπυρατεράτο, όπως είπαμε, σίγουρα μεγαλύτερη κατανάλωση από τα σύγχρονα με ψεκασμό. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος, δηλαδή και με τη σύζυγο και τριβάλιτσος με έχει πάει άφοβα σε όλα μου τα ταξίδια, δεν με έχει αφήσει ποτέ, δόξα τω Θεώ. Αξιόπιστο μηχανάκι. Και τώρα μοτοκουζάς, τι περιμένεις να πει για μοτοκούζι? Καταπληκτικό μηχανάκι. Φρένα Brembo, για την εποχή καταπληκτικό φρενάρισμα, δεν το συζητώ. Τι να πω, τι άλλο? Με 2 άτομα ανταποκρίνονται τα φρένα. Ναι, καταπληκτικά. Και με βροχή, γιατί στο τελευταίο μας ταξίδι στο Ριέτη φάγαμε πάρα πολύ βροχή. Μια χαρά, καταπληκτικό. Απλά δεν πας όπως πας με ένα σύγχρονο να παίξεις με τα όρια. Πρέπει να το σεβαστείς και θα σεβαστεί και αυτό. Ποιότητα κατασκευής. Καταπληκτική, είναι φανταστική. Αυτά από μένα. Τι να σου πω, μια χαρά. Είσαι ευτυχισμένος δηλαδή? Ονειρικό. Την ευλογία σου. Την ευλογία μου, τέκνο μου. Ναι, αλλά να μπεις λίγο στα σύγχρονα μέσα, να κάνεις έτσι, να βγάζεις γλυφιτζούρι, να δίνεις κάτι. Έτσι, Ναι. Λοιπόν, για να το κλείσουμε το θέμα. Απολύτως ευχαριστημένος. Ναι. Ένα προβληματάκι είχαμε στην αρχή με το μοτέρ που οι βάσεις είχαν παίξει. Η βάση του κινητήρα. Του βάλαμε εκεί πέρα λίγο ένα κουτάκι κοκακόλας για να γεμίσει λίγο μέταλλο και ένα καινούριο πύρο και τελείωσε η ιστορία. Αν δεν θες να μπεις στη διαδικασία, να το γεμίσεις. Μπορεί να το λύσεις, να πάρεις το κομμάτι, να το γεμίσεις, να το ξαναπάς στον τόρο να σου ξαναφάει, να γίνει κανονική δουλειά. Αυτή η λύση ήταν η γρήγορη για να μην λυθεί το μοτέρ. που την κάναν και οι παλιοί. Για να μην γυρίσει το μοτέρ. Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα βλέπω έχεις καλή κάλυψη στον αέρα, οι καθρέφτες σου βλέπουν καλά πίσω, το μηχανάκι δουλεύει χαρτί και τα όργανα είναι αυτοκινητιστικά. Είναι έτσι. Είναι Fiat. Έτσι ακριβώς. Φοβερό. Έχει μια πλάκα όμως, γιατί είναι και βεγγίλα, είναι ένας συνδυασμός Fiat Uno και Vespa. Ναι. Λοιπόν, είναι πολύ ευχαριστώ. Λοιπόν, Παναγιώτη, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παραχώρηση της μοτοσυκλέτας σου. Ελπίζω να περάσετε όμορφα, να κάνετε ακόμα πιο πολλές βόλτες, να μην σπάσει για πολλά χρόνια και όταν τη βάρεθεις πια, να τη βάλεις σε ένα τοίχο να τη βλέπεις. Σωστό. Λοιπόν, αυτά. Γεωργία, θα είμαι ειλικρινής μαζί σου. Ήτανε άλλο ένα γκαράζ πίσω στην Greek που η Γεωργία δεν εμφανίζεται στην κάμερα. Είναι μια αντρική υπόθεση, φίλες και φίλοι. Τώρα θα σου πω εγώ. Να είσαστε όλοι καλά. Τα λέμε. Γεια σας.